Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα το θέμα που είπαμε και νωρίτερα, τη 17χρονη μαθήτρια που έπεσε από τον μπαλκόνι ξενοδοχείου τη Ρώμη και υποβάλλεται σε χειρουργική επέμβαση. Έχουμε στη τηλεφωνική μα γραμμή τον συνάδελφο, τον Νίκο Τοβουδούρη από το invery.gr, να μα δώσει όλε τι τελευταίε λεπτομέρειε και εξελίξει. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Εύη. Καλησπέρα, Χρήστο. Καλησπέρα και στου θεατέ. Μια πραγματικά πολύ δυσάρεστη είδηση, Νίκο, για την 17χρονη κοπέλα που έπεσε από τον μπαλκόνι και έχει ανοίξει και πάλι το θέμα των σχολικών εκδρομών. Αν αυτέ πρέπει να γίνονται, ποιο είναι ο ρόλο του και αν εκεί πέρα εγκυμονούν κινδύνοι όχι μόνο για του μαθητέ, αλλά και για του καθηγητέ που επιφορτίζονται με την ευθύνη των παιδιών. Δεν ξέρω αν έχει κάποια νεότερα σχετικά με την πορεία τη κοπέλα, η οποία είναι εδώ και 2 ώρες στο χειρουργείο, περίπου 2,5 ώρες. Κοίταξε, δύσκολη καταλαβαίνει η ενημέρωση, ειδικά από την Ελλάδα, από τα ιταλικά μέσα πιο πολύ και από κάποιους οικείους μπορούμε να έχουμε ενημέρωση, αλλά και καταλαβαίνει είναι πληροφορίες πολύ περιορισμένες. Είναι σε κρίσιμη κατάσταση. Έχουν φτάσει, όπως πληροφορούμαστε, οι γονείς κοπέλας στη Ρώμη για να είναι κοντά της στο νοσοκομείο. Αυτό μπορούμε να πούμε σχετικά με τα άλλα παιδιά που ήταν στην εκδρομή. Επιστρέφουν κανονικά, ίσως είναι και εντύπωση αυτή τη στιγμή, ήταν σήμερα να αναχωρήσουν και έρχονται. Για τις 4 παρατέταρτο νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, έχει προγραμματιστεί η πτήση. Μπράβο, οπότε ίσως είναι και στον αέρα, αν δεν έχει υπάρξει κάποια καθυστέρηση. Για τις 5 παρατέταρτο ώρα Ελλάδας, οπότε ακόμα δεν έχουν εξηγήσει. Σε λίγο, εντάξει. Τέλος πάντων, αυτό είναι το θετικό, δεν θα υπάρχει πρόβλημα ταλαιπωρία μέσα στην ατυχία τους τα παιδιά. Από εκεί και πέρα, όπως γράψαμε και στο Inveria μέσα από πληροφορίες που αντλήσαμε από ιταλικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, από την πρώτη στιγμή γίνονται προανακρίσεις για να διακριβωθούν τα αίτια του συμβάντος, αν πρόκειται για ατύχημα, αν ήταν κάτι άλλο που κάποιο παιχνίδι ενδεχομένως, γιατί υπάρχει και με τέτοια αναφορά στα τελικά ΜΜΕ. Κάποιο ερώτημα ήταν απλό ατύχημα ή κάποιο παιχνίδι που τελικά, ας πούμε, πήγε στραβά. Όλα αυτά βεβαίως θα διερευνηθούν στη συνέχεια. Τώρα πρωτίστως, όπως καταλαβαίνουμε όλοι, είναι να μπορέσει το κορίτσι να ξεπεράσει τον κίνδυνο, τις βαριές κρανιοκεφαλικές κακώσεις που υπέστη από την πτώση, από τον δεύτερο όροφο του ξενοδοχείου της Ρώμης που ήταν απόσταση 10 μέτρων από το έδαφος, έτσι. Μάλιστα. Νίκο, είναι αναμονή είμαστε και εμείς των εξελίξεων για να δούμε τι θα γίνει και με την πόρια της υγείας. Αναμονή και με τις ευχές φυσικά για να πάνε όλα καλά. Και αυτό που είπε ο Νίκος είναι ότι πραγματικά δεν είναι δύσκολη η πληροφόρηση. Με όσους μιλήσαμε για να κάνουμε το ρεπορτάζ μας είπαν ότι δεν έχουμε πολλά νεότερα. Είναι λογικό άλλωστε, είναι στην Ιταλία τα παιδιά, στη Ρώμη. Και είναι δύσκολη η επικοινωνία και βεβαίως είναι και το θέμα της δύσκολης κατάστασης που αντιμετωπίζει η μαθήτρια. Χρειάζεται λοιπόν, να πούμε και τις νεότερες ειδήσεις που διαβάζω τώρα και εγώ μέσω ίντερνετ ότι έχει ολοκληρωθεί χειρουργική επέμβαση. Είναι στην εντατική η 17χρονη μαθήτρια. Υποβλήθηκε σε επέμβαση για την αφαίρεση εγκεφαλικού αιματώματος και εισήχθησε σε μονάδα εντατικής θεραπείας όπου η αναπνοή της υποστηρίζεται μηχανικά. Μάλιστα. Λοιπόν, Νίκο, σε ευχαριστούμε θερμά για το ρεπορτάζ. Ευχαριστούμε, Νίκο. Να είσαι καλά.